Η γεωργία στην περιοχή της Βραβρώνας χρονολογείται από την εποχή του Χαλκού 3000 με 2000 π.Χ. με την καλλιέργεια της ελιάς, του αμπελιού και του σιταριού. Σήμερα το μεγαλύτερο μέρος της περιοχής έχει μετατραπεί σε χωράφια στα οποία καλλιεργούνται κυρίως αμπέλια, φυστικές, ελιές, σιτιές και κυπευτικά προϊόντα. Πολλά είδη πουλιών έχουν καταγραφεί σε αυτόν τον βιότοπο, όπως η καρακάτσα, η καρδερίνα, ο καλόγερος, ο σπίνος, το ψεφταϊδόνι και άλλα πολλά. Επίσης, η μεσογειακή χελώνα είναι η χελώνα που συναντάται πιο συχνά στην Ελλάδα. Τρέφονται κυρίως με φυτά και με γεωσκόλικες και άλλα ασπόνδυλα. Επιλέγουν τα φυτά με τα οποία θα τραφούν μέσω της οσμής.
Τα σίκα αποτελούσαν σημαντική πηγή τροφής για χιλιάδες χρόνια και θεωρείται υψηλής θρεπτικής αξίας. Είναι μία από τις σημαντικότερες πηγές καλίου και φυτικών ινών, ενώ περιέχουν επίσης πολλές αντιοξειδωτικές ουσίες. Η σικιά εδώ στη Βραβρώνα ευδοκιμεί για πάρα πολλά χρόνια. Μετά το μουσείο της Βραβρώνας κατευθυνόμαστε προς τον αρχαιολογικό χώρο. Αρχαιολογικός χώρος Βραβρώνας. Η Βραβρώνα είναι μια έφορη κοιλάδα που ανοίγει στο νότιο ευωικό κόλπο, διαρρέεται από τον ποταμό Ερασίνο, ο οποίος εκβάλλει στο κλειστό και τελματώδιο όρμο. Η περιοχή αγροτική, δασόδης, παραθαλάσσια και παραποτάμια. Ήταν ιδανική για την ίδρυση ενός ιερού αφιερωμένου στην Αρτέμιδα, καθώς συνδυάζει όλα τα στοιχεία που ταιριάζουν στην υπόσταση της θεάς. Το ιερό της Αρτέμιδος, αρχικά θρησκευτικό κέντρο του Δήμου των Φυλαϊδών, εξελίχθηκε σε ένα από τα σημαντικότερα ιερά της Αττικής. Σύμφωνα με την παράδοση, ο Ορέστης και η Ιφηγένεια, τα παιδιά του Αγαμέμνονα, έκλεψαν από τη γη των Ταύρων, τη σημερινή Κριμαία, το ξώανο ξύλινο ομοίωμα της Αρτέμιδος και με υπόδειξη της θεάς Αθηνάς κατέφτασαν στην Αττική για να ιδρύσουν ένα ιερό και να το στεγάσουν. Ο Ευρυπίδης, Ιφηγένεια εν Ταύρης 1462, αναφέρει ότι η Ιφηγένεια παρέμεινε για το υπόλοιπο της ζωής της ως ιέρια της Αρτέμιδος στο ιερό της Βραβρώνας, όπου και τάφηκε. Εδώ βλέπουμε τη Μεγάλη Στοά. Στο βόρειο και δυτικό σκέλος της Στοάς υπήρχαν δωμάτια 7 και 4 αντίστοιχα. Τα δωμάτια του βόρειου σκέλους διαχωρίζονταν με στενό εγκάρσιο διάδρομο σε 2 ομάδες, 4 δυτικά και 3 ανατολικά. Τάφος της Ιφηγένειας. Ο ναός της Αρτέμιδος. Ο δωρικός ναός της Αρτέμιδος σε υπερυψωμένη περιοχή δεσπόζει πάνω από τα υπόλοιπα οικοδομήματα ως το σημαντικότερο κτίριο. Χτίστηκε μάλλον στη θέση παλαιότερου αρχαϊκού ναού τον 6ο π.Χ. αιώνα, που καταστράφηκε από τους Πέρσες το 480 π.Χ.
Ο ναός Αρτέμιδος Βραβρονίας είναι ναός του αρχαιολογικού χώρου της Βραβρώνας. Χτίστηκε τον 5ο αιώνα και είναι δωρικού ρυθμού. Ήταν και είναι ένας από τους σημαντικότερους ιερούς και αρχαίους χώρους στην Αττική και ήταν χτισμένος σε υπόγειο ρεύμα του Ερασίνου ποταμού όπου βγαίνει νερό. Σήμερα σώζονται μόνο τα θεμέλια του ναού καθώς και οι οικείονες της δωρικής στοάς του ιερού. Κατά την αρχαιότητα τελούνταν εκεί τα Βραβρόνια. Τελετή ευρέως γνωστή σε όλη την Αττική προς τιμή της θεάς Αρτέμιδος. Απολαύστε τους θησαυρούς της Ελλάδας. Στο βάθος βλέπουμε τον Ιερό Ναό του Αγίου Γεωργίου.